Και γεια σας παιδιά, και τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά, εγώ είμαι καλά. Και σήμερα θα παίξουμε Madden Mystery 2. Ο Victory, ναι, τέλος πάντων. Μην ξεχάσετε να κάνετε μία εγγραφή, ένα like, να πατήσετε το κουδουνάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για να βλέπετε όλα μας τα βίντεο. Ωραία. Δίδυμα. Μίνιον. Λοιπόν, ποιο θα κάνουμε. Ποιο θες θα κάνουμε. Εγώ λέω να κάνουμε το Factory, είναι πιο εύκολο. Ναι, πιο εύκολο. Αυτό το παίζω συνέχεια εγώ. Και εγώ. Αυτό το Minion εκεί πέρα είπε κλάψε. Είμαι πράσινο. Innocent λέγεται, παιδιά, δεν ξέρω. Innocent μάλλον. Μια φορά να μου τύχει Μάντρεν, πώς το λένε. Τι τόσο γρήγορα! Τόσο γρήγορα, γιατί? Ξέρεις ποιος σε σκότωσε? Ποιος? Ήταν ο αδερφός μου. Έλα, εγώ είμαι η αδερφούλα σου. Γιατί με σκότωσες? Δεν πειράζει. Σκότωσα δύο. Δεν πειράζει. Χα, σε σκότωσε. Να σου είχε πιστόλι. Λοιπόν. Έχασες. Γιατί? Για να δούμε τώρα. Έχει δύο Minion. Έλα το Hotel 2. Έλα. Το Hotel είναι το αγαπημένο μου. Πέντε ώρες. Έλα. Πάλι. Είμαι το πράσινο. Μια φορά να μου τύχει. Γιατί. Μήπως πρέπει να κρυφτώ κάπου. Ένα μαχαίρι. Αν το πάρω θα γίνω Μάντρεν. Ό,τι να είναι. Τις μπάλες πρέπει να τις μαζέψω. Ναι. Τόσο γρήγορα. Ναι, νίκησα. Εγώ νίκησα, ναι. Nice. Μπράβο ρε Κάλι. 797. Πάμε το σπίτι. Εδώ το Mansion 2. Ναι. Παιδιά, πηγαίνετε να δείτε και τα shorts μας, είναι τέλεια. Πάλι, γιατί? Μια φορά να μου τύχει κάτι. Μα σένα σου έτυχε. Ναι, και εσένα σου τύχε πριν το πιστόλι. Ποιος είναι? Αυτή κοντά σου εδώ πέρα.
Αυτή εδώ που πατάει, να, αυτή η χάλη εδώ πέρα. Κερδίσαμε. Δεν ήξερα ποιος ήταν Να δούμε ποιος ήτανε. Α, αυτός ο Μπέικον. Και ο Μπέικον ήταν και αυτή η σέλιφ. A few moments later. Ναι. Μα μια φορά είχα κρυφτεί και εγώ εκεί. Και με είχαν βρει. Και εμένα με είχαν βρει. Με σκότωσε, γιατί? Αυτός ο νουμπάς είναι. Ο νουμπά. Ο νουμπ. Το μπέικον. Μα δεν είναι. Αυτά παιδιά λέγονται μπέικον. Αυτά είναι έτσι. Και Και αυτή που πέθανε από πίσω είναι μπέικον. Εγώ είμαι με Robux. Δεν είμαι μπέικον. Και εγώ είμαι με Robux. Έχουμε πάρει λεφτά. Victory, ναι. Άντε τώρα, τελείωνε. Να παίξουμε. Έλα πάμε να βρούμε κανένα χώρο να παίξουμε. Τι λες να κάνουμε? Το hospital δεν είναι ωραίο. Αυτό. Αυτό να κάνουμε. Βασικά δεν το έχουμε κάνει ποτέ. Yes. Let's dance. Αλέσιο, Ανδριάννα, αδέρφια, για πάντα. Για πάντα, αφού είμαστε αδέρφια, μπρο. Για πάντα. Πράσινο. Πού είσαι? Εγώ είμαι στα κρασιά. Αλλά γιατί είμαι πράσινο? Αυτός ο Τσίτο Φρέντι Φάζμπερ έχει το πιστόλι. Και εγώ... Ποιος είναι ο Τσίτο Φρέντι Φάζμπερ? Μην πας εκεί γιατί είναι... Αυτός είναι. Αλλά όχι, έχει πιστόλι. Εντάξει, δεν μπορεί να μας σκοτώσει. Νομίζω ότι σκοτώνει μόνο τον Μάντρεν. Πώς λέγεται αυτό το πράγμα. Εγώ δεν είμαι μάλλον. Αλλά δεν ξέρει ποιος είναι ο δολοφόνος. Μπορεί να σκοτώσει. Αυτή η Μπέικον είναι. Γεια σου Μπέικον. Τι κάνεις Μπέικον? Μη φωνάζεις. Ο Τσίτο Φρέντι Φάζμπερ. Α, καλά, εγώ πάω σε αυτήν, γιατί? Here, please. Δράμα. Τι? Ξέρεις ότι υπάρχει μαχαίρια που να πετάνε κιόλας? Αλήθεια. Ναι. Μακάρι να το είχα αυτό. Κι εγώ. Αλλά πρέπει να έχεις πολλά λεφτά. Πρέπει να έχεις πολλά λεφτά. Η Μπέικον έχασε. Ναι, γιατί τη σκότωσε ο αυτός, πώς το λένε. Ο Τσίτο Φρέντι. Αυτό δεν το έχουμε κάνει. Αυτό δεν ξέρω τι είναι. Αυτό να κάνω. Η θάλασσα είναι πιο ωραία. Γιατί? Αυτό είναι πισίνα. Η πισίνα, ναι. Με το πράσινο. Εγώ θα είμαι μακριά από όλους γιατί φοβάμαι. Δεν θέλω να χάσω.
Ξέρεις ποιος είναι ο δολοφόνος? Εγώ ήμουν ο Α, ναι! Και με σκότωσε αυτός. Καλά έκανε. Γιατί αυτός είναι τρελός γι' αυτό. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή, like, να πατήσετε το κουδουνάκι και για να μην χάνετε κανένα καινούριο μας βίντεο. Δεν ξέρω γιατί μπερδεύουμε συνέχεια. Και τα λέμε! Γεια σας!